ότι ένα υγιές ταμείο θα το βάλουμε σε έναν κορβανά με άλλα 4-5 ταμεία σήμερα υγιή ή ευγενή, όπως θέλετε πέστε τα, να το ονομάσουμε Ταμείο Επιστημόνων, και που σήμερα κανείς δεν εγγυάται αν αυτά τα 5 αύριο θα γίνουν 15, και που κανείς δεν εγγυάται αν πάρει ένα μέρος του αποθεματικού ή του αγγελιώσιμου σήμερα η κυβέρνηση που θα είναι ίσως το 10% όπως λέει, αν αύριο δεν θα γίνει 15-20%. Δεν υπάρχει καμία εγγύηση, καμία δέσμευση για οτιδήποτε. Πώς θα είναι η συνέχεια των κινητοποιήσεων, κύριε Πελεκούδα, θα έχουμε και άλλες απεργιακές κινητοποιήσεις? Η απόφαση ήδη έχει ληφθεί για συμμετοχή στην 24ωρη με ηγεσιακή αδεδή στις 12 Δεκέμβρη, και από εκεί και πέρα, αναλόγως των εξελίξεων, είναι ανοιχτός ορίζοντας και για κλιμάκωση, ακόμη και για 48 ώρες ή για διαρκείας. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε. Θα διευκρινίσω για άλλη μια φορά ότι δεν μειώνουμε κανέναν κλάδο εργαζομένων. Δεν μιλάμε για οτιδήποτε ότι είμαστε εμείς ανώτεροι μακριά από εμάς τις κουβέντες. Αλλά όταν ένα ταμείο είναι υγιές με κόπους δεκάδων ετών, δεν μπορεί από μια στιγμή στην άλλη να το βάζει σε ένα κορβανάκι και να λες ότι έτσι θα θεραπεύσει το ασφαλιστικό, παίρνοντας κάποια αποθεματικά ή κάποιο μέρος στην κυλιοσύνη. Είναι πολλά άλλα που πρέπει να γίνουν πρώτα. Μάλιστα. Το ξεκαθαρίσατε πολύ καλά αυτό. Σας ευχαριστώ και σας αποδεσμεύω. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να κλείσετε την ύλη για τη δική σας εφημερίδα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι τον κύριο Πελεκούδα πριν? Απλώς δεν είχε πάρα πολύ χρόνο, γιατί πρέπει να κλείσει τη σελίδα της εφημερίδας. Και πιστεύω ότι δεν έχουμε κάτι κάπου να διαφωνήσουμε. Έτσι. Η γραμμή πλεύσης είναι κενή. Έτσι. Με τον κύριο Πελεκούδα και με το κάθε ταμείο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να κλείσουν αυτές τις μαύρες τρύπες, και ούτως ώστε να μπορέσουν τα ασφαλιστικά ταμεία να βιώσουν και να βιώσουν και εργαζόμενοι. Και οι συνταξιούχοι και κάθε λογής φορείς. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο κοινός στόχος, την αναβάθμιση των ταμείων. Δεν ξέρουμε πού θα βρουν οι κυβερνήσεις, μάλλον ξέρουμε, αλλά δεν μπορούμε εμείς να είμαστε οι θύνοντες. Προφανώς ο κύριος Καρύμπας, που είναι οικονομολόγος, να το ξέρει καλύτερα. Είπε και τις προτάσεις του. Θα τις ακούσουμε τώρα. Θα τις ακούσουμε αμέσως μετά. Εκεί ήθελα να πάω. Να δούμε τι προτείνει και από την επιστημονική του ιδιότητα ο κύριος Καρύμπας. Πώς θα μπορούσε δηλαδή να υπάρξει και μια ισορροπία, αν θέλετε. Αντιλαμβάνομαι και τις προθέσεις. Να πάμε όμως σε ένα κοινωνικό μέτρο πρώτα. Εμάς ο στόχος των συνδικαλιστών και των εργαζομένων πάνω απ' όλα είναι κοινός. Είναι η προάσπιση των συμφερόντων των εργαζομένων. Προφανώς. Από εκεί και πέρα, όποιος μας τα θίξει, είμαστε έτοιμοι για την αντιπαλότητα. Και εδώ αναμένουμε και περιμένουμε. Για να ακούσουμε, ένα κοινωνικό μέτρο που θέλαμε, δεν δείξαμε, είναι οι μητέρες με ανήλικα παιδιά. Εκεί για να κάνουμε σύσφυξη της οικογένειας στην Ελλάδα, που η οικογένεια στην Ευρώπη βλέπετε διαλύεται σιγά σιγά. Μια μητέρα με 3 παιδιά δεν έπρεπε να έχει τουλάχιστον 10 πλασματικά χρόνια συνταξιοδότησης? Έχει 3 παιδιά. Μπορεί αυτή η γυναίκα να βγει στα 55, στα 60 χρόνια? Δεν πρέπει να έχει 10 πλασματικά χρόνια? Αυτή είναι μια πρόταση που πρέπει να κάνουμε. Μητέρα με 2 παιδιά, 5 χρόνια πλασματικά. Μητέρα με 3 παιδιά, 10 χρόνια πλασματικά χρόνια, ας πούμε, υπηρεσίας. Εγώ πιστεύω. Είναι μια πρόταση που συσφίξει την οικογένεια πρώτα στην Ελλάδα, ας πούμε, που διατηρούμε ακόμα. Είμαστε παραδοσιακή χώρα ακόμα. Φαίνεται ότι ο επόμενος στόχος πάντως της κυβέρνησης είναι οι γυναίκες. Σίγουρα είναι οι γυναίκες. Έτσι. Σίγουρα φαίνεται αυτό, δηλαδή λέει καπνός χωρίς φωτιά δεν γίνεται. Έτσι, έγινε ξεκάθαρο αυτό τις τελευταίες ημέρες. Είναι πολλά που πρέπει να αναβαθμιστούν. Με τις δηλώσεις τις οποίες έχει κάνει ο Υπουργός Απασχόλησης, το μέτρο που θέλει να πάρει. Θα δώσουμε το μικρόφωνο στον κύριο Παγιάνο, ακούγεται καλύτερα. Το μέτρο που θέλει να πάρει είναι για τις πρόορες συνταξιοδοτήσεις των γυναικών. Έτσι. Αλλά εγώ διαφωνώ με αυτή την λογική η οποία και η κυβέρνηση έχει καταθέσει σήμερα, αλλά υφίσταται και ισχύει και με το νόμο του ΡΕΠΑ. Με 10 χρόνια πλασματικά είναι αρκετά. Με τα πλασματικά. 10 χρόνια αντί των πλασματικών, εδώ υπάρχει μια κοινωνική ασφάλιση. Έτσι. Και στη βάση αυτής της κοινωνικής αλληλεγγύης και της αναγνώρισης της γυναίκας και στην εργασία και στην οικογένεια αλλά και στην κοινωνία, υπάρχει αυτός ο θεσμός της προώρης συνταξιοδότησης. Με τα χρόνια τα οποία λέει η κυβέρνηση σήμερα και ισχύει και με το ΡΕΠΑ, δεν μειώνει το χρόνο συνταξιοδότησης των γυναικών, αλλά το χρόνο συνταξιοδότησης τον οριοθετεί στα 60 χρόνια, απλά και μόνο σε συγκεκριμένες περιπτώσεις μπορεί να αυξήσει τη σύνταξη. Ουσιαστικά και πρακτικά δεν θα έχει κάποιο αντίκρισμα η γυναίκα όταν φτάσει στα 60 χρόνια. Ναι. Έτσι. Και εμείς επιμένουμε ότι αυτός ο θεσμός της πρόωρης συνταξιοδότησης θα πρέπει να ισχύει. Ισχύει σήμερα στις γυναίκες οι οποίες έχουν μπει στην εργασία πριν από το 1993. Από το 1993 και μετά δεν ισχύει αυτό. Οι γυναίκες με τους άντρες έχουν εξισωθεί, είναι στα 65 χρόνια στη γενική ρύθμιση, ενώ στα βαρέα ανθυγινά πάλι έχει εξισωθεί, είναι 60
χρόνια και για τους άντρες και για τους γυναίκες, εμείς λέμε ότι αυτό θα πρέπει να αναθεωρηθεί, να ανατραπεί και να υπάρξει η ρύθμιση η οποία υπάρχει σήμερα για τις γυναίκες που είναι πριν το 1993. Και κυκλοφορούσε και μια καραμέλα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση εξισώνει και θα μας πάει στην και εν πάση περιπτώσει το ασφαλιστικό κάθε χώρα της χώρας νομίζω λύνεται μέσα από την ίδια τη χώρα, για μένα. Ναι, αυτό που λέει ο κ. Τριανταφυλάκος ισχύει όμως, δηλαδή δίνονται κατευθύνσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά όχι, ή αποφασίζει μόνη της η κυβέρνηση? Έχει σημασία αυτό να δούμε αν εφαρμόζει η ρύθμιση, την πολιτική της Ευρωπαϊκής του κάθε ασφαλιστικού συστήματος. Η ρύθμιση του κάθε ασφαλιστικού συστήματος. αλλιώς δεν μπορεί να γίνει. Αλλιώς είτε το ΠΑΣΟΚ έρθει, είτε το Κομμουνιστικό Κόμμα, κανείς δεν τα καλά. Εσείς έχετε η ρύθμιση του ασφαλιστικού συστήματος έγκυται στην εθνική πολιτική της κάθε χώρας. Δεν υπάρχει δηλαδή συγκεκριμένη κοινοτική οδηγία πώς θα αντιμετωπιστεί το ασφαλιστικό. Βεβαίως υπάρχει μια κατεύθυνση μέσα στα πλαίσια της δημοσιονομικής πειθαρχίας να περιοριστεί η κρατική επιχορήγηση, η κρατική επιδότηση και να απελευθερωθούν όσο γίνεται περισσότερο τα κεφάλαια και από τον προϋπολογισμό και από την κοινωνική ασφάλιση για να ενισχυθεί περισσότερο η ιδιωτική ασφάλιση. Και αν θέλετε, δεν αντιμετωπίζεται η κοινωνική ασφάλιση σήμερα όταν αναζητούν μέσα στο εσωτερικό του συστήματος να αναδιανύμουν τους σπόρους, είτε μειώνοντας τη σύνταξη είτε αυξάνοντας τα όρια ηλικίας. Από αυτή την άποψη νομίζω ότι θα πρέπει το θέμα της κοινωνικής ασφάλισης να αντιμετωπιστεί στη σωστή του βάση ενίσχυσης με πόρους όπως είπαμε και προηγούμενα. Σε διαφορετική περίπτωση νομίζω ότι γίνεται μια εσωτερική τακτοποίηση η οποία δεν θα έχει προοπτική. Φτάνει να σας πω, με μελέτες οι οποίες έχουν γίνει, εάν αυξηθεί κατά 1 χρόνο όλα τα όρια συνταξιοδότησης της κοινωνικής ασφάλισης, βιωσιμότητα το σύστημα δεν θα έχει πάνω από 2,5 μήνες. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Δεν θα έχει πάνω από 2,5 μήνες, λέτε. Πάνω από 2,5 μήνες βιωσιμότητα παραπέρα το σύστημα. Πόσο να αυξηθεί το όριο ηλικίας μέσα στο σύνολο της κοινωνικής ασφάλισης? Σε 5 χρόνια θα έχει μία βιωσιμότητα, άλλο 1 χρόνο. Αυτά είναι κάτω από μελέτες οι οποίες έχουν γίνει. Έχουν γίνει μελέτες. Ότι αυξάνει και το όριο ζωής πια. Γι' αυτό, εκεί με το συνδυασμό αυτό το λέτε τώρα. Ανεξάρτητα αν αυξάνεται και το προσδόκιμο ζωής. Βεβαίως αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής. Αλλά λέμε θεωρητικά και πρακτικά. Εάν αυξηθούν όλα τα όρια σήμερα συνταξιοδότησης κατά 1 χρόνο, βιώσιμο κοινωνικό σύστημα θα έχουμε μόνο για 2 μήνες, 2,5 μήνες. Συνεπώς, δεν πρέπει να αναζητήσουμε τη λύση στην αύξηση των ορίων ηλικίας και στη μείωση της σύνταξης. Πρέπει να την αναζητήσουμε στην πραγματική χρηματοδότηση της κοινωνικής ασφάλισης. Εάν αυτό αγνοούμε και το αγνοεί και η σημερινή κυβέρνηση και αναζητεί λύσεις πώς θα αυξήσει τα όρια συνταξιοδότησης και πώς θα μειώσει τη σύνταξη, δεν πρόκειται να προσδώσουμε προοπτική στην κοινωνική ασφάλιση. Αυτό φυσικά το γνωρίζουν και η κυβέρνηση και οι προηγούμενες κυβερνήσεις και δεν αναζητούν τέτοια λύση γιατί στο βάθος της πολιτικής τους έχουν αυτό το σύστημα της δημόσιας κοινωνικής ασφάλισης να το απελευθερώσουν και να πάει στην ιδιωτική ασφάλιση. Και δεν είναι τυχαίο να πούμε πραγματικά ότι και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και το ΠΑΣΟΚ μιλάνε για μια κατώτατη εθνική σύνταξη. Και από εκεί και πέρα, όταν λένε ότι πρέπει να συγχωνευτεί η κύρια με την επικουρική σύνταξη, καταργείται και η επικουρική σύνταξη και ανοίγει ο δρόμος για τα επαγγελματικά. Θέλω κύριε Καρύμπα να πω κάτι εδώ, το οποίο είναι σοβαρό. Και ο τρίτος πυλώνας είναι η ιδιωτική ασφάλιση. Όποιος έχει να ασφαλιστεί. Εκεί θα έρθουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε. Πάμε να κάνουμε ένα μισό λεπτό, κύριε Καρύμπα. Πάμε να κάνουμε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε να δούμε τι γίνεται με την ιδιωτική ασφάλιση.